Λοιπόν, να πάμε στον επόμενο καλεσμένο μας, τον καλό συνάδελφο και φίλο, τον Σταύρο το Λιγερό. Σταύρο, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Και θα μιλήσουμε για τα ελληνοτουρκικά. Και επειδή είναι πρόσφατα τα όσα συμφωνήθηκαν εδώ στην Αθήνα και θα μας το σχολιάσεις τι βλέπεις εσύ, πήρε με τον τρόπο του θέση και ο πρώην Πρωθυπουργός ο κ. Καραμαλής, που έχει ξαναπάρει θέση και δείχνει ότι διαφωνεί σε αρκετά πράγματα με την κυβέρνηση Μητσοτάκη και στους χειρισμούς και επί της ουσίας. Το έκανε και ο κ. Σαμαράς με έναν άλλο τρόπο. Αλλά τώρα έχουμε τον Καραμαλή, είναι το πιο φρέσκο εν πάση περιπτώσει. Αλλά πρώτα να μας σχολιάσεις πώς είδες τη διακήρυξη των Αθηνών και την όλη επίσκεψη Ερντογάν, ας πούμε, που οδηγεί αυτό το πράγμα. Ακούστε, ακόμα και αν αφαιρέσουμε το γεγονός ότι η διακήρυξη δεν είναι μια συμφωνία, δεν είναι δεσμευτική δηλαδή, το λέει ρητά, μπορούμε να υποθέσουμε, επειδή κάθε πράγμα άρα και η διακήρυξη εντάσσεται σε ένα πλαίσιο, δηλαδή οι ελληνοτουρκικές σχέσεις που είναι το πλαίσιο, έχουν μια προϊστορία, η οποία πρέπει να είναι διδακτική. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε δει πολλές φορές από την πλευρά της Άγκυρας μια αυθαίρετη ερμηνεία, ακόμα και του διεθνούς δικαίου, πολύ περισσότερο μιας άτυπης στην πραγματικότητα διακήρυξης. Να φέρω ένα παράδειγμα. Εάν πάει ένας υπουργός στους Λειψούς, αυτό μπορεί να εκλειφθεί, εάν βεβαίως το κλίμα είναι τέτοιο και κυρίως η επιδίωση της Άγκυρας, να εκλειφθεί ως παραβίαση, ως πρόκληση δηλαδή, που παραβιάζει τη διακήρυξη. Με αυθαίρετο τρόπο, αλλά αυτό μπορεί να γίνει. Άρα, μην αυταπατώμαθα, η διακήρυξη έχει ισχύ όσο οι δύο πλευρές, και επειδή η ελληνική πλευρά μονίμως επιδιώκει χαμηλά να είναι η θερμοκρασία στις μερισχέσεις, όσο η τουρκική πλευρά θέλει να κινείται στο μήκος κύματος που κινήθηκε κατά τη διάρκεια της επίσκεψης Ερντογάν. Εάν αυτό τη βολεύει, θα συνεχίσει έτσι. Εάν έχει άλλες σκοπιμότητες, θα αλλάξει βιολί. Το έχουμε δει το έργο τόσες φορές που δεν επιτρέπεται να γινόμαστε θύματα της κάθε φορά, της κάθε συγκυρίας δηλαδή. Μάλιστα. Βλέπεις ότι επειδή μιλάνε για οδικό χάρτη και ουσιαστικά και ο κύριος Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Ερντογάν περιέγραψαν ένα χρονοδιάγραμμα και δείξανε και έναν ορίζοντα την σύνοδο του ΝΑΤΟ τον Ιούνιο μετά τις ευρωεκλογές. Και επειδή υπάρχει και η συμφωνία από το Βίλνιους ότι θα προσπαθήσουμε και μπαίνουμε σε εντατικές διαπραγματεύσεις, πολιτικές τις ονομάζουν αυτή τη φορά, όχι διερευνητικές, μπαίνουμε σε εντατικές διαπραγματεύσεις για τα δύσκολα θέματα. Βλέπεις ότι οδηγούμεθα σε συμφωνία ή σε μια προσπάθεια πραγματική για συμφωνία? Ακούστε, υπάρχουν δύο επίπεδα και θέλω να τα ξεχωρίσω. Το ένα επίπεδο είναι τι μπορώ να υποψιάζουμε. Και υποψιάζουμε πολλά. Και φοβάμαι πολλά. Το ομολογώ. Αυτό όμως δεν είναι αρκετό για να πω δημόσια ότι ξέρετε είναι αυτό ή το άλλο. Θα περιοριστώ λοιπόν στο δημόσιο λόγο σε αυτά τα οποία λέει η κυβέρνηση. Τι λέει η κυβέρνηση? Λέει ότι εμείς θα διαπραγματευτούμε αποκλειστικά και μόνο το ζήτημα της οριοθέτησης της υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ. Καμία αντίρρηση μέχρι εδώ. Τι λέει ο Ερντογάν? Θα πρέπει να διαπραγματευτούμε οι δυο μας. Ήδη αυτό το έχει επιτύχει. Θέλω να θυμίσω ότι εσύ είσαι παλιός Σπύρο και ξέρεις πολύ καλά ότι για χρόνια πολλά λέγαμε ότι έλεγαν ότι δεν πρέπει να πάμε γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ένα θερμό επεισόδιο για να μας καθίσουν στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Τώρα χωρίς να έχει μεσολαβήσει κάποιο θερμό επεισόδιο, είμαστε στο τραπέζι της πολιτικής διαπραγμάτευσης, έτσι. Αυτό είναι ένα κέρδος για την τουρκική διπλωματία επί της διαδικασίας, που η διαδικασία στη διπλωματία είναι και η ουσία. Σε ό,τι αφορά την ουσία τώρα, εγώ θέλω να αναρωτηθώ και μαζί σας πραγματικά να μου απαντήσει κάποιος.
Ξέρουμε πολύ καλά ότι εάν δεν οριοθετηθεί, εάν δεν επεκταθούν τα χωρικά ύδατα και φτάσουν σε οριοθέτηση, δεν θα μπορούν να επεκταθούν στη συνέχεια. Άρα εμπίπτει σε μια διαπραγμάτευση για την οριοθέτηση και το ζήτημα της διαπραγμάτευσης για το εύρος των χωρικών υδάτων, παρότι, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο, η επέκταση των χωρικών υδάτων ενός παράκτου κράτους γίνεται μονομερός. Δεν χρειάζεται να διαπραγματευτεί με γειτονική χώρα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, και αν θέλετε είναι και το πιο σημαντικό. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η Τουρκία λέει πως 156 νησίδες, τις λέγαμε πριν γκρίζες ζώνες, εδώ και πολλά χρόνια λέει ότι δεν είναι γκρίζες ζώνες, είναι τουρκικές νησίδες υπό ελληνική κατοχή. Αυτό λέει και το λέει επισήμως, δεν το λένε γράφουν κάποιες εφημερίδες. Όταν ακόμα και αν φτάσουν, ακόμα και αν φτάσουν στο Διεθνές Δικαστήριο, θα ζητήσει το Διεθνές Δικαστήριο ένα χάρτη, γιατί η θάλασσα οριοθετείται με βάση την ξηρά. Τι χάρτη θα πάει η Ελλάδα, τον ξέρουμε, αυτόν τον οποίο γνωρίζουμε όλοι. Τι χάρτη θα πάει η Τουρκία, θα πάει χάρτη όπου θα δείχνει ότι η Ήψη, η Ψέριμος, το Γαθονήσι, η Φούρνη και πάει λέγοντας, είναι τουρκικά νησιά. Εκεί, όπως καταλαβαίνετε, το Διεθνές Δικαστήριο θα σηκώσει τα χέρια ψηλά και θα πει, εάν δεν υπάρχει συμφωνία για την ξηρά, πώς να οριοθετηθεί η θάλασσα. Εκτός αν θέλετε να αποφασίσουμε εμείς ποιανού είναι τα νησιά. Αυτές οι νησίδες σε ποιον ανήκουν. Εγώ λέω το εξής. Ακόμα, παρότι είναι ισχυρή η νομική θέση της Ελλάδος σε αυτό το θέμα, ακόμα και εάν έλεγε ότι τα 155 είναι στην Ελλάδα και ένα είναι στην Τουρκία, η Ελλάδα έχει μόνο να χάσει. Στο τραπέζι υπάρχουν μόνο ελληνικά δικαιώματα, δεν υπάρχει ούτε ένα τουρκικό. Κατά συνέπεια η Τουρκία στη χειρότερη για αυτήν την περίπτωση είναι να πάει σε ένα πακ που λέμε στο σκάκι, δηλαδή σε μια ισοπαλία. Η Ελλάδα έχει μόνο να χάσει και όχι μόνο σε αυτό το ζήτημα. Τα λέω αυτά γιατί συνδέονται με τη δήλωση του Ερντογάν στην Καθημερινή ότι αν είναι να πάμε στη διεθνή δικαιοσύνη θα πάμε για όλα. Μάλιστα. Αναφέρθηκε σε αυτό το θέμα των χωρικών υδάτων και πολύ σωστά βεβαίως, απλώς για να το καταλάβει και ο κόσμος ότι το μέτρημα θα αρχίζει τη ΑΟΖ ή τη υφαλοκρηπίδα των οικονομικών συμφερόντων από τα χωρικά σου ύδατα. Και από ό,τι φαίνεται στην όλη συζήτηση, και θα θυμάσαι σίγουρα και επισημήτη 2002-2003, όταν είχαμε φτάσει σε ένα συνυποσχετικό ως non-paper, εν πάση περιπτώσει, ας το πούμε έτσι, και όχι απόλυτη συμφωνία υπογεγραμμένη. Και εκεί 6 ήταν τα μίλια, ή σε κάποια σημεία ήταν 8, σε κάποια 10. 6. Τώρα επίσης δεν είναι 6 και μένουμε στα 6 του κυρίου Γεραπετρίτη. Ο κύριος Γεραπετρίτης είχε κάνει αυτή τη δήλωση πράγματι. Το αν είναι επίσημη θέση της κυβέρνησης, αυτό πρέπει να μας το διευκρινίσει. Τώρα, σε ό,τι αφορά εκείνες τις διαπραγματεύσεις, επειδή έχω δει τα πρακτικά που κράτησε η ελληνική πλευρά, τα έχω διαβάσει. Και την παλιά διαπραγμάτευση λες. Την παλιά διαπραγμάτευση, ναι. Του 2002-2003 μέχρι αρχές 2004, ούτε 2004, μέχρι το 2003 ήταν. Και είχα δημοσίευσει στην Καθημερινή τότε ένα εκτεταμένο αποκαλυπτικό ρεπορτάζ, το 2005 νομίζω. Πρέπει να σας πω ότι είχε μπει η Ελλάδα ως μειόφιλε σε διαπραγμάτευση για το εύρος των χωρικών υδάτων στο Ανατολικό Αιγαίο, ειδικά. Όπου ζητούσε 10... ήταν έτοιμη να πάει στα 8, τέλος πάντων δεν είχε κλείσει αυτό το θέμα, αλλά έκανε διαπραγμάτευση για αυτό το θέμα. Και αυτό είναι ένα προηγούμενο το οποίο οι Τούρκοι βεβαίως θα το επικαλεστούν, μην έχετε καμία αμφιβολία. Εμένα όμως, αν θέλετε να πω και την προσωπική μου άποψη, με φοβίζει πιο πολύ το ζήτημα των νησίδων που ανέφερα πριν, όπως επίσης και το άλλο θέμα, όπου η νομική θέση Ελλάδας δεν είναι ιδιαίτερα ισχυρή. Αναφέρομαι στο ζήτημα της αποστρατικοποίησης. Μπορεί η Ελλάδα να έχει πολιτικούς, ισχυρούς πολιτικούς λόγους, το ότι δηλαδή συγκροτήθηκε η στρατιά του Αιγαίου και υπάρχει τουρκικός αποβατικός στόλος απέναντι στα νησιά και έτσι προχώρησε στην οχύρωσή τους, αλλά οι συνθήκες που ορίζουν, δηλαδή της Λοζάνης και των Παρισίων,
μιλάνε για μια μερική αποστρατικοποίηση. Κατά συνέπεια οι Τούρκοι θα πατήσουν εκεί. Και επειδή μιλάμε για θέμα εθνικής ασφάλειας και ναι μεν η Ελλάδα έχει επισήμως πει ότι αυτά τα θέματα δεν μπορούν να κρυθούν από το Διεθνές Δικαστήριο. Εξαιρούνται με χαρτί που στείλαμε στο Διεθνές. Εξαιρούνται. Καταλαβαίνετε ότι αν υπάρξει όμως ένα συνυποσχετικό, έτσι, θα συμπεριληφθούν. Αν υπάρξει συνυποσχετικό. Και πρέπει να σας πω και κάτι. Άρα πάμε στο διμερές περισσότερο. Διμερές. Και θέλω να πω κάτι σε αυτό το ζήτημα το οποίο καλό είναι να το κρατήσουμε. Έχοντας υπόψη αυτά τα πρακτικά εκείνης της διαπραγμάτευσης, πρέπει να σας πω ότι η Τουρκία, επειδή δεν υπήρχε το εμπόδιο των γκρίζων ζωνών, αυτό που είπαμε ότι το έδαφος οριοθετεί θάλασσα, έτσι δεν είναι, τι είχε προτείνει η Τουρκία? Είχε προτείνει η Τουρκία να το αφήσουν αυτό προς το παρόν στην άκρη και να συμφωνήσουμε ποιο κομμάτι του Αιγαίου θα πάρει ο ένας και ποιο κομμάτι του Αιγαίου θα πάρει ο άλλος. Και είχε ζητήσει ένα περίπου 30%, 29% αν θυμάμαι, όπως είχε χρησιμοποιήσει τον όρο συνεκτική εκμετάλλευση. Ξέρετε που ήταν αυτό? Ήτανε νότια του Αγίου Όρους, δυτικά των νησιών Λίμνος, δηλαδή Σαμοθράκη, Λίμνος και Αϊστράτη. Και Αϊστράτη και Λέσβου, σε αυτό το μέρος, στο Βόρειο Αιγαίος, που δεν υπάρχουν και πολλές, είναι πιο ανοιχτή η θάλασσα σχετικά. Αυτό δεν είχε συμφωνηθεί, αλλά τι είχε ζητήσει η Τουρκία? Τα λέω αυτά γιατί η Τουρκία τη ζητούσε να οριοθετήσουν και να πάνε στο Διεθνές Δικαστήριο για να βάλει τη σφραγίδα. Από τη στιγμή που τα δύο ενδιαφερόμενα μέρη συμφωνούν, το Διεθνές Δικαστήριο δεν έχει πρόβλημα να βάλει οποιαδήποτε σφραγίδα. Μάλιστα. Γιατί χρειάζεται σφραγίδα? Για να πουληθεί στην κοινή γνώμη. Και να πούνε, μα είναι δυνατόν να πάμε ενάντια στο Διεθνές Δικαστήριο? Το συμπέρασμα από όλη αυτή τη συζήτηση, το ευήνεκες σε βάθος χρόνων μέχρι και σήμερα φτάνοντας, είναι ότι υπάρχει μια διολίσθηση, δηλαδή ότι στην ουσία χάνουμε από όλη αυτή τη διαπραγμάτευση, ιδίως αν οδηγηθεί στη Χάγη. Έχουμε περισσότερο να χάσουμε ή να κερδίσουμε. Με το δεδομένο ότι ακούσαμε να μας λέτε ότι η Τουρκία το πολύ πολύ μια ισοπαλία. Το κατάλαβα σωστά? Και ναι και όχι. Θα σας πω γιατί. Προσωπικά είμαι απολύτως υπέρ της παραπομπής στη Χάγη, υπό τον όρο ότι το συνυποσχετικό θα είναι πολύ απλό. Καλούμε το Διεθνές Δικαστήριο να οριοθετήσει με βάση το ισχύον διεθνές δίκαιο. Mm. Ποιος έχει αντίρρηση σε αυτό? Η Τουρκία. Επειδή όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι και πάνε με άλλους τρόπους να χρησιμοποιήσουν τη σφραγίδα του Διεθνούς Δικαστηρίου, όσοι τουλάχιστον παρακολουθούμε τα θέματα και έχουμε και μια υποψία για το τι συμβαίνει, είμαστε πολύ επιφυλακτικοί. Ναι, στη Χάγη, αλλά με τον όρο που είπαμε. Μάλιστα. Να οριοθετήσει το Διεθνές Δικαστήριο με βάση το Διεθνές Δίκαιο. Όλα τα άλλα είναι εκ του περισσού. Μάλιστα. Σταύρο, με την εμπειρία που έχεις, το Κυπριακό, το ότι είναι μια παράλληλη διαδικασία, πώς το βλέπεις? Είναι ξεκάθαρο και είναι κοινομιστικό ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη έχει πει ότι τα ελληνοτουρκικά είναι αποσυνδεδεμένα από τη διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού. Αυτό είχε υποθεί και όταν πήγε ο Γεραπετρίτης κάτω στην Κύπρο, εννοώ, το πρώτο του ταξίδι. Το είπε και στον πρόεδρο Χρυστοδουλίδη και στον ομολογό του τον Κύπριο. Και αυτή είναι η πολιτική. Βεβαίως τηρούνται κάποια προσχήματα, γιατί δεν μπορούν να υποθούν και τα πράγματα. Το είχε ζητήσει ο Πομπέο ακόμα, επί Τραμπ. Βεβαίως. Ο Πομπέο είχε ζητήσει κι άλλα. Είχε ζητήσει και την μείωση του στρατιωτικού αποτυπώματος στο Ανατολικό Αιγαίο. Έτσι. Τέλος πάντων, τα πράγματα είναι αποσυνδεδεμένα. Και αυτό φαίνεται και από τη διαπραγμάτευση. Δεν υπάρχει στην ατζέντα το Κυπριακό, ενώ στην ελληνοτουρκική ατζέντα.
Και για να είμαι πιο συγκεκριμένος θα σας πω κάτι. Καλά ήταν αυτά που υπόθηκαν εδώ, ήταν πάρα πολύ γλυκός ο Ερντογάν, πάρα πολύ χαμηλούς τόνους, απέφυγε να μας προκαλέσει κλπ. Κλπ. Έχει τις σκοπιμότητες του. Δεν είναι ότι τον υποχρέωσε η ελληνική διπλωματία, έτσι. Ποιες είναι οι σκοπιμότητες είναι μια άλλη συζήτηση, μπορεί να την κάνουμε άλλη στιγμή. Αλλά προσοχή, όταν ο κόμπος θα έχει το χτένι και θα φτάσει στην επόμενη συνάντηση της Αλεξάνδρας Παπαδοπούλου, της Ελληνίδας Υφυπουργού Εξωτερικών με τον Τούρκο ομολογό της, όπου εκεί θα πρέπει να μιλήσουν όχι για τη χαμηλή πολιτική, όχι για να κάνουν κοινές αρχαιολογικές ανασκαφές ή θα συνεργαστούν στον τουρισμό, θα μιλήσουν για τα σκληρά θέματα. Πραγματικά χωρίζουν τις δύο χώρες. Έτσι, χωρίζουν τις δύο χώρες. Εκεί εγώ δεν μπορώ να δω με ποιον τρόπο μπορεί να γεφυρωθεί. Μάλιστα. Ξέρετε κάτι, επειδή είμαστε και πάλι από τη μεταπολίτευση και μετά, πάρα πολλοί πρωθυπουργοί προσπάθησαν να λύσουν το ζήτημα. Ακόμα και ο Ανδρέας Παπανδρέου που είχε αρχικά μια πιο σκληρή στάση, με τον Ταμός προσπάθησε. Κανένας, ακόμα και αυτοί οι οποίοι υποστήριζαν ότι εάν είμαστε ευέλικτοι, εάν φύγει από τη μέση ο ελληνικός εθνικισμός, γιατί απέτυχαν, γιατί απέτυχε ο Σιμίτης, ο Κώστας Καραμαλής, ο Κώστας Μητσοτάκης, ο Κώστας Καραμαλής, όλοι αυτοί, ο Αλέξης Τσίπρας, γιατί ήμουνα στο Παρίσι και πιθανόν να ήσουν και εσύ όταν είχε συναντήσει το 92 ο Κώστας Μητσοτάκης στο Γυλμάς και έβγαλε χάρτες. Και έβγαλε χάρτες και βγήκε έξω και βλέπεις έναν αυτό που λένε τέρας ψυχραιμίας τον Κώστα Μητσοτάκη και ήταν έτοιμο να πάθει έμφραγμα, ας πούμε. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχει μια δυσκολία για οποιαδήποτε αιρετή κυβέρνηση να αποδεχθεί αυτά που ζητάει η Τουρκία. Σταύρο, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Θα τα ξανασυζητήσουμε, δεν τελειώνει το θέμα. Έχουμε. Να είστε καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.